Ένα έχω να πω, αδέρφια. Λένε ο Παπαδόπουλος ήταν χουντικός. Άντε, εντάξει, το δέχομαι. Πάει στο διάλο. Πέθανε στη φυλακή φτωχός ως τελευταία στιγμή. Ούτε ήθελε να βγει, πέθανε εκεί μέσα. Από το 70 και μετά κυβερνάει η Νέα Δημοκρατία, Πασόκ. Το ΣΥΡΙΖΑ ήρθε αργότερα. Τόσα χρόνια δηλαδή κυβερνούσε η Νέα Δημοκρατία. Όταν βγήκε το Πασόκ δεν μπορούσε να βγάλει τίποτα βρωμιές από το Πασόκ ή από τη Νέα Δημοκρατία, το ένα κόμμα από το άλλο. Δηλαδή όλα ήταν εντάξει. ΣΥΡΙΖΑ, Πασόκ, Νέα Δημοκρατία είναι ένα κόμμα. Όλοι τους είναι μία φάρα. Και όλοι τους πιστεύετε και τους ψηφίζετε. Νομίζετε ότι κάτι θα αλλάξει. Ότι θα πάει στο καλύτερο. Μπήκαν στην πολιτική με ένα σπίτι. Μέσα σε 2, 3, 4, 5 χρόνια όλοι έχουν από 50 με 100 σπίτια. Από πού ήρθαν αυτά τα λεφτά? Από πού? Και ακόμα τους πιστεύετε. Τους πιστεύετε. Επειδή ο Έλληνας είναι ο πιο χαζός λαός παγκοσμίως. Είτε σας αρέσει είτε δεν σας αρέσει. Δηλαδή είναι να χτυπάς το κεφάλι στον τοίχο και πιστεύετε ότι θα έρθει ένα καλύτερο αύριο. Ότι θα αλλάξει από τη μία μέρα στην άλλη. Τίποτα δεν θα αλλάξει, παιδιά. Τίποτα. Άμα δεν βγούμε στους δρόμους να τους πάρουμε όχι να τους πάρουμε τα κεφάλια, να φύγουνε, να πάνε φυλακή. Τι θα πει ευθύνη υπουργών και τίποτα μαλακίες? Έκανες βλακίες, έκλειψες να πας φυλακή. Και όχι παραγράφονται οι πλημέλημα. Σκοτώθηκαν 57 ψυχές στα Τέμπη και δεν τρέχει τίποτα. Πήραν από την Ευρώπη 1 δισεκατομμύριο για να κάνουν τα τρένα. Τα φάγανε. Φάγαν τα λεφτά από το μετρό. Κοστίζει ένα έργο 1 εκατομμύριο, 10 τα πληρώνουμε και δεν τρέχει τίποτα. Και ακόμα κοιμόμαστε. Ακόμα κοιμόμαστε. Αλλά επειδή είμαστε 2 εκατομμύρια στο δημόσιο, δεν τρέχει τίποτα. Αυτός είναι ο Έλληνας. Αυτός. Έχει ο Μητσοτάκης, δεν ξέρω πόσα εκατομμύρια έχει στην άκρη. 100, 200, 300 και παίρνει δάνεια από τράπεζες και δεν τα πληρώνει ποτέ. Ξυπνήστε, παιδιά, ξυπνήστε.